Hello YouTuber, σήμερα παίζουμε σε άλλο ένα, όχι σε άλλο ένα νέο, παίζουμε στο woodcraft.net server και παίζουμε σε ένα νέο game. Για πάμε, να παίξουμε, να τους νικήσουμε. Ναι, ποιος είναι? Ο ξαδερφούλης σου. Γεια σου. Τι κάνεις, βίντεο? Για πες ένα γεια σου YouTubers. Γεια σας, Ναι, βίντεο YouTubers. κάνω. Γεια σας YouTubers, τι κάνετε? Μίλα πιο δυνατά, δεν σ' ακούνε. Γεια σας YouTubers, τι κάνετε? Να, εντάξει, φτάνει, το άκουσαν τώρα. Δεν είναι και κουφί, εντάξει, μην το παρακάνουμε κιόλας. Super jump. Αφού σε παρκουράζει, τι τα κάνεις? Πιο κοντά. Γιατί? Πιο κοντά. Όχι! Νίκησες! Νίκησα! We did it! Νικήσαμε! Αυτό ήταν εύκολο και μόλις έπεσε και ο άλλος. Ωραία, πες Και ευτυχώς που ήμασταν πρώτοι, γιατί άμα συνέχιζε θα έπαιρνε πιο πολλά points από μένα. Έπεσε ο άλλος μόνος του. Οπότε YouTubers, αυτό ήταν το game για σήμερα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Άμα σας άρεσε τόσο πολύ, κάντε και ένα subscribe. Εξαδελφέ, πες ένα γεια! Γεια! Άντε, bye! Boom! Ξέρεις τι, να βάλεις